χάμα μου. Να έχεις δίκιο. Πώς θα το μετακινώ λίγο όταν μιλάει κάποιος? Θέλει να δει. Θα βγάλω τον εαυτό μου. Κάντε ένα Χωρίς τέτοιο, δεν έχω, παιδιά. ναι. To raise funds for my tape, να μην γελάς, μωρή. Ντρέπομαι να το ξέρετε. Πάμε. Musicians, θα τα έκανε. Πάμε πάλι το δεύτερο. Μην μιλάτε. Make... Αχ, sorry, το έκανα λάθος. Τι πειράζει. Το sharing. Το κριτήρες μόνο. Απ' την αρχή, όχι το τελευταίο. Όχι, δεν ήταν ωραίο. Γιατί, συγγνώμη. Τη σκιά του, καταλαβες. Για να κάνε... Θα διασύχετε τις ειδήσεις στον 9. Εδώ. Produced and written and created by Marvin Gaye. Εντάξει, ωραία. Κονσόλα 3. Hi, I'm Malcolm Amy. Έχα Hitler. Vision for our tracks. Sorry, το άλλαξα λίγο. A proper recording studio. Στούδιο. Είναι στούτριο, στούδιο. To recording it. Γιατί. Τόσο ωραία. Γέμισε κάρτα. Πάμε. Δεν μπορώ. Ξανά, πάμε. Τα μαλλιά η τσίπα. Καλή δεν ακούμαστε. Να ρωτήσω κάτι. Αυτό δεν... Το είμαι η Αλκμένη. And I am Marian Kay. Να δείξω για να σημειοποιάς. Κάτω πιο δεξιά. Μη λέει να το κάνουμε γιατί δεν πρέπει να το κάνουμε ποτέ. Ωραία, πάμε. Μια φορά και ένα δεύτερο κόκκινο. Αν το ξαναπατήσω, θέλω να αφήσετε αυτές τις καρέκλες. Κι εγώ. Πού να πάμε. Να πάρετε 2 τέτοιες και να Δεν φαίνεται. Έλα, παιδιά, δεν έχουμε χρόνο. Έχουμε χρόνο. Τέλος. Τσιμπάει.